Καλησπέρα, καλησπέρα, καλή χρονιά. Από το γήπεδο του Πιτερμίου. Να έχουμε μια πάρα πάρα πολύ όμορφη μπασκετική χρονιά. Με πολύ όμορφο θέαμα, πολύ όμορφα παιχνίδια. Πάνω απ' όλα χωρίς τραυματισμούς. Με όμορφες πασχετικές συγκινήσεις. Για το United Bulldogs. Αγώνα σε κυπέλλου. Λίγο πριν την έναρξη της αναμέτρησης. Των διευθυντών και γραμματείας αναλαμβάνω αγώνας κυπέλλου Βασιλετάκη Cup Brothers United Bulldogs, καθιερωμένη φωτογραφία πάντα πριν την έναρξη της αναμέτρησης. Τώρα είναι έτοιμα για την έναρξη του παιχνιδιού. Πρώτο τσάμπολ της χρονιάς για τις δύο ομάδες εδώ στο κλειστό του Πικερμίου. Βίτσις με Λαζάνη στο πρώτο τσάμπολ. Μπάλα για ποιον? Ας τους λένε η Ρεβ για τους Brothers. Η πρώτη επίθεση της χρονιάς λοιπόν για την ομάδα του Βασίλη Καράβελα. Αγούρης με τον Δημητράκο πάνω του. Λίτζης θα πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει με το αριστερό. Κάνει το 2-0. Και θα καταφέρει να φέρει στα ίσα το παιχνίδι. Αγούρης. Τιτός. Αγούρης. Δεν θα πάρει την προσπάθεια για τρεις. Τέσσερα μέτρα, η μπάλα στο σίδερο. Λαχανάκης ο ριμπάτ και από πίσω ο Λουβαρή. Πάντα στο 2-0, 8-44, από τα 80 δευτερόλεπτα της αναμέτρησης, ο Δημητρακόπουλος θα πάρει το φάουλ. Και αν δεν κάνω λάθος, έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Ωραία, αυτό δώσε πάνω στην προσπάθεια. Καλά που κάνει τον Bulldogs. Αυτός ο οποίος συνήθως θέλει το χώρο για το Σοράνι. Περιμένουμε και τον αδελφό του να αναρρώσει από τον τραυματισμό. Τον περιμένουμε πως και πως και αυτόν. Το ίδιο ομάδα του. Αγούρης. Βλέπετε πολλά αντίπαλα σώματα εκεί. Να χάσει εν τέλει την μπάλα. Για να δούμε αν οι Πορτοκαλί θα πάρουν για πρώτη φορά το προβάδισμα στην αναμέτρηση. Σε πρώτο χρόνο αυτό δεν συνέβη. Θα έχουν την ευκαιρία σε δεύτερο. Σε τον ελεύθερο βολόν θα έχουν κερδίσει. Αυτό την πρώτη, το 2 να παραμένει. Δεύτερη.
45 με το σκορ στο φωτεινό πίνακα Χριστού του Κερμού στο 2-2. Οι ομάδες να μην έχουν ρυθμό. Είναι μόλις το πρώτο παιχνίδι και οι δύο χρειαστούν όχι απλά κάποια αγωνιστικά λεπτά. Θα το μπουμπονίσω σαν τη γραμμή. Airball. Θα γυρίσει, θα πάρει το φάουλ. Ο Πίδος είναι στη γραμμή των ελεύθερων βολών. Σε στόχος και στη δεύτερη. Το νούμερο 3 των γηπεδούχων. 2 εύστοχες ελεύθερες βολές. Όσοι προβάδισμα 4 πόντων για πρώτη φορά στην αναμέτρηση. Μπάλα από πόδι των φιλοξενούμενων που θα πέρασε εκτός. Σε τούτη κατοχή για τους Brothers. Ποιος θα κάνει το 8-2. Το βάλισμα 6 πόντο. Πάλα από τον Μπίτσι που ανοίξε το 4 δευτερόλεπτα για την επίθεση των Bulldogs. Στην Τραγόπουλο Λουμπάρ Σταθεί να πάρει την εξαιρετή. Το δικό του κορμί. Μπάλα θα περάσει εκτός. Προσοχή για τους Brothers. Λαμαζιανό. Πάρει το φάουλ. Δεύτερο ομαδικό για τον, για την ομάδα του Δημητριακόπουλου και της παρέας του. Τρία ομαδικά για τους Brothers. Συνδυα 2 από τα 6. Εστοχός. Από τον Καρατζή. Και 12. Πάμε για το πρώτο time out του αγώνα, 4:36 για το τέλος του 10 λεπτού. Με το σκορ στο φωτεινό πίνακα να δείχνει μπροστά τους Brothers 16. Θα επανέλθουμε σε πάρα πολύ λίγο. Λοιπόν, τέλος time out. Έχουμε και πάλι παιχνίδι.
γυρίσει μπάλα, Λεγάκης για δύο, εξορκίσει, καλό στο σίδερο. Ο Μητραγόπουλος πάρει το φάουλ στην αρχή της προσπάθειας. Από τις 45, αστυχώς. Κορυφή, τώρα. Οι Brothers θα μιμηθούν τους Bulldogs. Ο Λουμπάρης σε μια πάρα πάρα πολύ κακή πάσα. Συν 8 οι Brothers, 12, με τον Καλαματιάνο να βρίσκεται ήδη στην γραμμή των ελεύθερων βολών. Thank you.
Μητσοτάκης είναι στην γραμμή της φιλανθρωπίας, 1-11. Το σκορ είναι στο 13-3, στο συν 10. Άστοχος στην πρώτη. Συν 11 είναι η μεγαλύτερη διαφορά. 12-13-2 προλίγου. Άστοχος στην δεύτερη, 14-3. Μπαίνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο λεπτό της πρώτης τροφής της αναμέτρησης. Ο Κουβάρης δεν θα καταφέρει να πέσει την μπάλα στο καλάθι. Σουδιά 3, έστωχος. Ο Καρατζής. 17-3. Για τους γηπεδούχους, η μπάλα στα σίγουρα χέρια του Λεγάκη. 28 δευτερόλεπτα, τα 19 ανήκουν στους γηπεδούχους. Ένα πρώτο δεκάλεπτο το οποίο τους ανήκει ολοκληρωτικά. Νέο σύντρον Κόντορ, την φορά Ερμπολ, άστοχο. 10 δευτερόλεπτα, όλα για τους Οράνι. Λουβάρης. Για 2. Άστοχος. Τέλος πρώτη μεταλλέτου. Έχει στο κλειστό του Πικερμίου. Μπράβος United Bulldogs 16-3. Λοιπόν, 4 δεκαλέπτο ξεκίνησε. Γιωργόπουλος. Έστω το πρώτο ο μηνός. Μειώσου σε 17-4. Έστω και στη δεύτερη. Έχει τη διαφορά 12. Στο πρώτο χρόνο θα βγει η άμυνα για να δούμε αν η Οράνη θα δείξει καλύτερο πρόσωπο. Το σκορ διαχειρός Κομνηνού θα ρίξουν τη διαφορά στους 10 για να έρθει ο Αγούρης και να δώσει άμεση απάντηση. Θα αφήσει την μπάλα με το δεξί. Και θα κάνει το 19-7. Ο Κομνηνός ο οποίος έχει μπει ορεξάτος αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο. Αποφασισμένος να πάρει από χέρι και τους υπόλοιπους, να τους καθυπνήσει, να μπουν επιτέλους οι Bulldogs στο παιχνίδι, διότι μέχρι στιγμής δεν το είχαν κάνει και δεν το έχουν κάνει. Διαφορά είναι στο συν 12, μόλις 7 πόντι σε 10,5 λεπτά παιχνίδι είναι πάρα πάρα πολύ λίγοι, το γνωρίζουν και οι ίδιοι. Σίγουρα όχι ανάλογη του αυτών που μας έχουν συνηθίσει όλα αυτόν τον καιρό στα κύπελα του μπασκετάκι. Τζις για 2, άστοχος, βάζω το πιόρ, το Λούβαρη μπάλα. Κόπουλος, νός για 3, μπάλα στο σίδερο. Thank you.
το φάουλ πάνω στον Κομνηνό. Δεύτερο ομαδικό για τους Brothers, μόλις ένα για τους Bulldogs. 7-41. Οι δύο ομάδες οδηγηθούν στην Ναύαυλα. Το σκορ, ο Κομνηνό πίνακα στο 19-7. Καθυστερήσει την δυνατότητα από τον Αβούρη να βγάλει το στέφοντα συνδυασμό. Καλαμαδιανός θα κάνει το λάθος, Λουμπάρης θα κλέψει. Μπάλα στο Κομνηνό, εκείνος θα προσποιηθεί, θα πάρει το φάρα τον Καλαμαδιανό. Θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Ο Δημητρακόπουλος, ο οποίος θα εξτοχίσει στην πρώτη. Ήταν το 19-8. Το 19-9. Το 14 τον Bulldogs. Όχι. Μήπως τέτοια σουτ τα βάζει και στο μήνο του ο Δημητρακόπουλος. Να δώσει νέο προβάδισμα 12 πόντων. Κάπου εκεί κυμαίνει τη διαφορά. Μια στις 12, μια στις 10. Είχαν τις ευκαιρίες τους. Φιλοξενούμενοι να ρίξουν διαφορά. Ψήφια επίπεδα. Ανάξει τα κόψει στα ίσα τον Αβούρη. Ποιος προσπάθησε να τελειώσει, πήρε δεξί διάδρομο. Ο Βάργας επίκουσε την παρουσία του Ψηλού. Ανάγκησε το νούμερο 13. Εξαιρετική, εξαιρετική πάσα για τον Ντίτζι από τον Διαμαντή. Συνεργασία ψηλών. Δεν ολοκλήρωσε την προσπάθεια. Θα κοπεί και πάλι όμως δικιά τους. Αβούρης κάνει το λάθος. Γεωργόπουλος ψάχνει στήριγμα. Θα το βρει τα χέρια του Δημητρακόπουλου. Γεωργόπουλος και πάλι. Λουμπάρη πάει μέχρι μέσα. Θα πείσει την μπάλα με το δεξί. Θα κάνει το 21-11. Πάμε σε ένα time out. 5 και 10 για το τέλος του ημιχρόνου. Λοιπόν, τέλος time out. Οι απαραίτητες οδηγίες δόθηκαν εγκατέρωθον τους δύο πάγκους. Είμαστε έτοιμοι για παιχνίδι. Το σκορ είναι 21-11. Πάρα χαμηλά. Μπιτζής στον Αβούρη, θα αφήσει μετά το σκορό. 23-11. Επίθεση και πάλι για τους Brothers, για τρεις, αστοχό. Βάλω τον Αβούρη. Επίθεση 14 δευτερολέπτων για τους Brothers. Βάλα χαμηλά.
Νέα συνεργασία ψηλών, ούτε αυτή τη φορά θα ολοκληρώσουν όμως. Από το νούμερο 3 των Brothers 26-11. Το 33 συγγνώμη από τον Καρατζή. 26-11. Διαφορά εκτοξεύεται στους 15 πόντους. Η δικιά του υπόθεση από το δεύτερο δεκάλεπτο είναι αυτός που ουσιαστικά κρατάει την ομάδα του κοντά στο σκορ. Βάλεμε κοντά στο σκορ. Δεν έχει αφήσει τις Brothers να απομακρυνθούν. Για δύο. Άσο το ριβάδο από ποιον. Για τις Brothers. Συγκεκριμένα στα χέρια του Αβούρη. 2-22. Θα πάει μέχρι μέσα. Θα κάνει το λάθος. Αλλά και πάλι στους άσπρους. Πίτος. Μπάλα στο σίδερο. Λουβάρης. Αυρωτές, λαχές. Τον αδελφό του. Για τρεις και εκείνος. Αβούρης. Για δύο. Θα στοχίσει. Περίεργη φάση, το καλόν δυσκόθηκε, δεν έχει απολύτως τίποτα. Τα υπόλοιπα θα τα βρει, πολύ καλό σουτ, πολύ κακή εκτέλεση. Τον Διαμαντή. Λουβάρης θέλησε να βρει. Τον Γαλάνη, καλή τέτοιο δέκατε στη δυνατό. Άρα είναι διακύπα καλοκαίρι, πήγαμε στο τελευταίο λεπτό. Συγκεκριμένα 57 δευτερόλεπτα.
αρχή έμεισε εκεί ο Λουβάρης να κάνει κάτι μαγικό. Ο λίγο είναι εξυπημένο. Εμείς τα θέλουμε αυτά. Είμαστε μαζί του. Κασίνη χωρίς λόγο. 30 δευτερόλεπτα. Λουβάρης για 3. Πάρα στο σίδερο. Από την κορυφή, airball. Τέλος του χρόνου. Ράβεζινα Ιντερ Μπουλντογκς 26-15. Θα επανέλθουμε με το δεύτερο ημίχρονο. Λοιπόν, δεύτερο ημίχρονο. Εδώ στο κλεισμένο του Πικερμίου. Ράβεζινα Ιντερ Μπουλντογκς 26-15. Ωραία διατήσφυριξε. Εντάξει, έχει μαζευτεί και πάρα πολλοί κόσμος εδώ κοντά μας. Λοιπόν, Γεωργόπουλος για 3. Υπάω για τους Brothers, για Hero Speedy. Τύπος θα πάει μέχρι μέσα. Δεν θα πάει καλά εκεί ο Μίλτος. Σας στέλνω. Πάει από τον Διαμάντη. Ο Μίλτος αλλιώς με τον 1-2 της αναμέτρησης. Τύπος είναι της γραμμή των ελεύθερων βολών. Δικαιώμα για 2. Και την ευκαιρία να πετύχει τους πρώτους πόντους της ομάδας τους αυτό το δεκάλεπτο. Έτσι εδώ στη δεύτερη. 15. Φύγουν για τα καλά οι Brothers, το έχουν επιχειρήσει μία-δύο φορές ακόμη. Ανεπτράπη η προσπάθειά τους, κυρίως λόγω Λουβάρη. Κόπουλος, ούτε τώρα. Η μπάλα συστημένη στα χέρια του Αγούρη, ο οποίος θα δώσει τη συνέχεια στο παιχνίδι. Στη διατρής, θα μπει, όχι, πίπτος. Λουβάρης για 3. Δεν θα του κάνει το χαλτήρι μπάλα. Κακόπουλος επιθετικό. Για 4 για τους Bulldogs. Πάρα τα χέρια του Αβούρη εκτός. Πολύ γάμο από εδώ, το είδε και ο Ρεφ, ο οποίος είχε σαφέστατα καλύτερη θέση από εμάς. Τα πιστόλια θα αντιμετωπίσουν τους Cops. Το παιχνίδι της δεύτερης μέρας εδώ στο Πικερμί.
θα πάει μέχρι μέσα, θα σορκίσει. Ήταν στο rebound. Καρατζής, 2, στοχός. 32-15 μάλιστα. Διαφορά, έχω την εντύπωση για πρώτη φορά στις 17. Μάκης για 2, πάρα στο σίδερο, αναφυγάει, θα το κάνει το χαρτί εν τέλει. Για τα 2-17 είναι το πρώτο καλάθι. Yeah.
One man show προσπάθεια. Δεν θα του κάνει το παλιέρι Πορτοκαλί. Το περιμένει και από πίσω έναν αναχωρισμό. Συστήματα έχουν πάει περίπατο. Streetball. Οι διάδες έχουν τον έλεγχο από την αρχή του παιχνιδιού. Έχουν εμφανιστεί πιο έτοιμοι από τους Βούλτος. Thank you.
Κοτσάς. Βάρη στον αδελφό του για τρεις. Μέσα. 48-22. Λάκης, Σουτιατρής, μπάλα στο σίδερο. Του 48-21, ένα δεκάλεπτο θα απομείνει. Να μάθουμε τον τελικό νικητή. Υπάρχει ξεκάθαρο φαβορί, θα πρέπει να συμβούν πράγματα και θάματα για να αλλάξει η κατάσταση. Και θα νιώσουμε με το τελευταίο τέταρτο δεκάλεπτο. Λοιπόν, έχουμε καλά για τους Bulldogs. 4-3 από τον Λουβαρί. Υπάρχει μια ένταση. Αντικειολογητή για πρώτο παιχνίδι της χρονιάς. Κύπελλο, διαφορά στους 15. Τι θα γίνει δηλαδή πιο μετά. Τελειώνει το 90% των παιχνιδιών με διψήφιο αριθμό κοντών και πολλά παιχνίδια άνω των 20 κοντών. Σήμερα όψε δεν μπορεί να τελειώσει φαινομενικά πολύ εύκολα φάσεις, πολύ εύκολες φάσεις, συγγνώμη. Βέβαια στο μπάσκετ όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Θα κάνει όμως αυτό. Δηλαδή να μπαίνουν τα πιο συγκεκριμένα σου και να χάνονται άχαστα. Συνδίκη στις καλύτερες οικογένειες, 48-25. Θα μειώσουν ακόμα περισσότερο στις 12, 48-26. Πίτος έκανε το 50-26, 7-49 για το τέλος. Διαφορά στους 14. Λουβάρης θα γυρίσει με μέτωπο στο καλάθι. Πάρα στο Μίλτο. Πιέζει ο Καλαματιανός. Ένα δευτερόλεπτο. Με τη λήξη της επίθεσης υπό πολύ κακές προϋποθέσεις στην προσπάθεια. Λουβάρης δεν θα του κάνει του Άρη να την μπάλα. Θα με κλείσει το καλάθι με τα 2-26. Στους 12, η αντίδραση ήταν άμεση. Ένα μικρό με ένα μίνι σε ρίτ 4-0. Στην διαφορά και πάλι στους 16.
Δημητρακόπουλος. Στο Δημητρακόπουλο. Ο Μίλος θα πάει μέχρι μέσα. Πασάρι στον Λαζανάκη. Θα πάρει το φάου και το καλάθι 54-28. Συμπληρωματική για την ακρίβεια. Μία ήταν η πόλη που δεν δικαιούταν. Αφούρης θα πάει μέχρι μέσα. Βάλα στο σίδερο. Νομίζω ότι οι Brothers θα πρέπει να αυτοκτονήσουν για να χάσουν αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, έχουμε δει τα πάντα στο άθλημα το οποίο αγαπάμε τόσο πολύ. 54-30. Διακυρώσει του Λουβαρή. Μια βαλάτη. Αυτή τη φορά τον Καλαματιανό. Με τον πύριο απέναντι του. Θα πάει μέχρι μέσα. Δεν θα πετύχει ο καλάθι. Την μπάλα στα χέρια των Bulldogs. Οι θα έχουν στην κατοχή του 14 δευτερόλεπτα. Μπαίνουμε σιγά σιγά στα τελευταία 5 λεπτά του παιχνιδιού. Λουβάρης θα πάει μέχρι μέσα, θα πείσει με το δεξί. Γαμαντής θα πάρει το επιθετικό. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πετύχει τον 32ο πόντο της ομάδας του. Ο Μπουλάκης σαν σωτέρι παντό. Πάλι στους 16 πόντους. Δεν χρειάζεται να πούμε ότι η επιθετική συγκομωδή των φιλοξενούμενων είναι ισχυρή. Μόλις 32 πόντοι, πάρα πολύ λίγοι. Όσο μάλλον τον απέναντί τους, απέναντί σου έχεις ομάδες σαν τους Brothers. Διανός είναι μόνος από τις 45. Αστοχός. Αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 58-34. Από τον καλύτερο παίκτη της ομάδας σε αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού. 22. Φυτός. Τυπική διαδικασία αυτά τα τελευταία 2:53 που απομένουν. Αλλά καλύτερα σμίλεν. Καλησπέρα, σας περιμένουμε λίγο ακόμα. Του βάρης για τρεις, έστοχος. See you.
Αγουρίς. Διαθετικό δόθηκε και έχω την εντύπωση στο Καλαμαθιανό. Ο Λουβάρης είναι στη γραμμή της των ελεύθερων πολλών. Άστοχος η πρώτη. Έστοχος η δεύτερη. Το 98-37 διαφορά στις 21. Λουβάρη, πάρει το επιθετικό, κάνει την πάλι έξω τη γράμμη των 6.75, ο Γεωργόπουλος θα στοχίσει. Να μάθεις ακόμα ένα σκουπίδι. Ένα Μαθιανό, θα στοχίσει ένα-δύο βηματάκια. Μηδένα στο κλινικό και αυτός. Το επιθετικό από τον Γεωργόπουλο. Τα παιδιά έχουν την πρώτη τους νίκη για την φετινή χρονιά, την πρώτη τους νίκη για το μπασκετάκι καπ. Ξεκίνησε με το δεξί τις υποχρεώσεις τους, σταματήσε σουτ 3 πόντων. 58-40 και ταμπλό παρακαλώ. Μπούρης σε μια πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια, παραλίγο. Εκείνος δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Διαλυμός 2-1 και δεν κατάφεραν απολύτως τίποτα. Λίγο το 58-40, λίγο το ότι απομένουν μόλις 50 δευτερόλεπτα. Ο λίγων χαλαρότητα, μειωμένη συγκέντρωση, δεν θέλει πολύ. Πάρα πολύ όμορφο καλάθι. Το 58-42. Τον κύριο Λατανάκη με το νούμερο 13 δεν θα εκδηλώσουν επίθεση και πολύ καλά θα κάνουν. Περκλέει. Αναλαμβάνω Travis United και το μπασκετάκι καπ. Επικρατήσουν τον Bulldogs με 58-42.